Γεια σας φίλες και φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο εβδομαδιαίο πλάνο γυμναστικής που έχουμε ξεκινήσει. Σήμερα λοιπόν σας καλωσορίζω στη μέρα 4. Σήμερα, σαν τέταρτη μέρα λοιπόν του εβδομαδιαίου προγράμματος γυμναστικής που έχουμε ξεκινήσει μαζί, θα κάνουμε ασκήσεις κοιλιακών με βαράκια. Την προηγούμενη μέρα κάναμε πόδια και δικέφαλα, οπότε σας πρότεινα να κάνετε την επόμενη μέρα ένα διάλειμμα για να ξεκουραστεί όλο το σώμα, μιας και πιάσαμε σχεδόν όλες τις μυϊκές ομάδες, δεν εστιάσαμε τόσο πολύ στους κοιλιακούς. Γι' αυτό είτε θα κάνετε ένα διάλειμμα και μετά θα κάνετε αυτό το βίντεο, είτε μπορείτε να κάνετε κατευθείαν αυτό το βίντεο την επόμενη μέρα, εφόσον δεν νιώθετε κόπωση και στα πόδια, γιατί θα χρειαστούμε στο σημερινό βίντεο και τους λαγονοψοίτες μας που θα μας βοηθήσουν στις ασκήσεις μας για να γυμνάσουμε και τους κάτω κοιλιακούς. Πριν ξεκινήσουμε όμως με το σημερινό πρόγραμμα, μπορείτε να πάτε στην περιγραφή του βίντεο, σας έχω παραθέσει χρήσιμα link, ανάμεσα στα οποία έχω βάλει και ένα βίντεο με ασκήσεις για τη μέση μας, για τους ραχιαίους μας, που είναι σίγουρα πολύ σημαντικό να το κάνετε και πριν και μετά από το σημερινό πρόγραμμα, για να βοηθήσουμε έτσι την εκγύμναση και να ζεστάνουμε λίγο τη μέση μας, να αποφύγουμε τραυματισμούς. Οπότε εγώ για τις ανάγκες του σημερινού βίντεο θα πάω κατευθείαν στις ασκήσεις κοιλιακών μας. Πάμε λοιπόν μαζί με την πρώτη άσκηση. Το πρόγραμμα θα είναι γρήγορο όσον αφορά την εκτέλεσή του, γιατί βάζοντας βάρος θέλουμε να δώσουμε λίγο πιο πολύ όγκο στους κοιλιακούς μας, αλλά και με τη γρήγορη εκτέλεση, πηγαίνοντας με γρήγορη μετάβαση από τη μία άσκηση στην άλλη, θα βοηθήσουμε να ανεβούν οι παλμοί για να πετύχουμε και τη λιποδιάλυση που θέλουμε. Ωραία λοιπόν, πάμε με την πρώτη άσκηση. Θα πάρουμε τώρα εδώ το ένα βαράκι από τα δύο. Ξαπλώνουμε πίσω και αυτή εδώ τη στάση σηκώνουμε τα πόδια εδώ. Παίρνουμε αυτή εδώ τη μορφή και πάμε 10 επαναλήψεις πρώτα από τη μία πλευρά. Θα κάνουμε 20 επαναλήψεις στην κάθε άσκηση και 15 δευτερόλεπτα θα είναι το διάλειμμα. Και 10 από την άλλη, αλλάζουμε χέρι. Καθώς κάνουμε την επανάληψη, κοιτάμε να μην χαλάμε τη φόρμα. Θέλουμε να κρατάμε αυτή τη μορφή. Καθώς σηκωνόμαστε προς το πάνω, προσπαθούμε δηλαδή να κουμπίσουμε το ταβάνι. Ωραία. Κάνουμε την άσκηση με αυτή τη μορφή εδώ, για να προστατεύσουμε ταυτόχρονα και τη μέση μας. Γι' αυτό σηκώνουμε και τα πόδια, τα φέρνουμε κοντά μας και δεν σηκωνόμαστε μέχρι τέρμα πάνω για να μην επιβαρύνουμε τη μέση. Ωραία λοιπόν. Ξεκουραζόμαστε λίγα δευτερόλεπτα, 15 το πολύ 20. Τώρα θα εστιάσουμε κυρίως στους κάτω κοιλιακούς, οπότε θα πάρουμε το βαράκι εδώ, θα το βάλουμε καλά ανάμεσα στα πόδια μας, κλειδώστε το καλά και πάμε, ξαπλώνουμε πίσω και από αυτό το σημείο σηκώνουμε το βαράκι προς τα πάνω και μαζεύουμε τα πόδια μας, τα γόνατα στο στήθος. Τα χέρια βάλτε τα κάτω από τη λεκάνη σας για να προστατεύσουμε έτσι πάλι, είπαμε, τη μέση. Γι' αυτό την κάνουμε μαζεμένα τα πόδια και όχι τεντωμένα εδώ, γιατί με τεντωμένα τα πόδια ασκούμε πιο πολύ πίεση στη μέση μας. Οπότε πάμε εδώ για 20 επαναλήψεις. Καθώς τραβάτε τα πόδια σας, τα γόνατα, θέλουμε η δύναμη να πηγάζει από τους κάτω κοιλιακούς και όχι από τα πόδια μας. Κυρίως από τους κάτω κοιλιακούς, σίγουρα και τα πόδια μπλέκονται, αλλά κυρίως από τον κορμό. Τραβάμε με τους κοιλιακούς μας το βαράκι προς το στήθος μας. Ωραία. Αφήνουμε ομαλά. Ξεκουραζόμαστε 15 δευτερόλεπτα. Και θα πάμε τώρα με την επόμενη άσκηση, η οποία θα εστιάσει κυρίως στους πλάγιους κοιλιακούς. Φυσικά σε όλους, αλλά θα δίνει πιο πολύ βάση εκεί. Σηκώνουμε τα πόδια εδώ. Αν μπορείτε τεντώστε τα, αλλιώς εδώ, για να μην επιβαρύνουμε πάλι τη μέση μας. Και πάμε. Μια προς τα δεξιά το βαράκι και μια προς τα αριστερά. Στρίψτε καλά τον κορμό σας, σφίξτε τον. Κρατήστε τον σφιχτό καθ' όλη τη διάρκεια της επανάληψης. Να θα νιώθουμε να εμπλέκεται. Από τον κορμό δηλαδή γίνεται αυτή η περιστροφή.
20 επαναλήψεις με κάθε άσκηση. Ωραία. Πάμε τώρα, παίρνουμε και τα δύο τα βαράκια μας. Πάμε σε αυτό το σημείο. Τεντώνουμε τα χέρια πίσω το κορμί μας, σε αυτή τη στάση. Και πάμε πρώτα το ένα πόδι και μετά το άλλο. Απαιτητική άσκηση. Προσπαθούμε να κρατήσουμε αυτή τη μορφή εδώ. Θέλει πολύ δύναμη όσον αφορά τον κορμό μας. Κρατήστε ισορροπία. Αν κουράζεστε, φέρτε τα βαράκια εδώ. Αν κουράστηκαν τα χέρια σας. Και μετά ξανά πίσω. Θα κάνουμε 10 επαναλήψεις με το κάθε πόδι. 20 δηλαδή στο σύνολο. Τραβάμε το γόνατο όσο πιο κοντά στο στήθος μπορούμε. Ωραία. Δύσκολη άσκηση, απαιτητική. Θέλουμε πάντα η κάθε άσκηση να γίνεται από τον κορμό, από εκεί να πηγάζει δηλαδή η ενέργεια. Σφίξτε τον, κρατήστε το σφιχτό καθ' όλες τις επαναλήψεις. Πάμε πάλι, παίρνουμε το ένα βαράκι τώρα, στο αυτό το σημείο και όπως είμαστε. Το βάζουμε εδώ στη μέση. Το κρατάμε όπως σας βολεύει, κρατήστε το. Και πάμε από εδώ. Κάνουμε κάθετα ψαλιδάκια. Σε αυτό το ύψος στα πόδια, εντωμένα. Περνάμε το ένα κάτω από το άλλο. Πάμε να την κάνουμε για 40 δευτερόλεπτα. Ωραία. Όσο πιο τεντωμένα κρατάμε τα πόδια σε αυτή την άσκηση, τόσο πιο πολύ ενεργοποιούνται και οι κάτω κοιλιακοί μας. Πάμε τώρα στην επόμενη. Πάλι το κρατάμε εδώ. Και πάμε σε αυτό το σημείο. Τεντώνουμε τα πόδια μας, τα σηκώνουμε το έδαφος ελαφρώς, να μην ακουμπάνε. Και τα μαζεύουμε εδώ κοντά στο βαράκι και πίσω. Πάμε για 20 επαναλήψεις. Κοιτάξτε να κάνετε όλη την κίνηση, μην κόβετε από την επανάληψη. Ακόμα και αν χρειαστεί να σταματήσετε, να πάρετε δύο ανάσεις και να ξανασυνεχίσετε. Ωραία. Και πάμε τώρα στις επόμενες δύο ασκήσεις που θα γίνουν σε όρθια στάση. Αν έχετε ένα πιο βαρύ βαράκι, πάρτε το τώρα, ένα δεκάκιλο, γιατί σε όρθια στάση δεν θα μας δυσκολεύει τόσο πολύ ένα πιο ελαφρύ βαράκι, θέλουμε περισσότερη αντίσταση. Πάμε λοιπόν για αυτή εδώ τη στάση. Τώρα όπως είμαστε θα κάνουμε πρώτα προς τα δεξιά, σκύβουμε περίπου στο ύψος από το γόνατό μας, εδώ. Καθώς κάνετε την επανάληψη, κοιτάτε να μην βοηθάτε καθόλου στην επανάληψη με το χέρι σας. Το χέρι μένει ευθεία κάτω τεντωμένο, καθώς γίνεται η κίνηση, και τραβάμε ουσιαστικά με τους πλάγιους κοιλιακούς το βαράκι προς τα πάνω. Η δύναμη πηγάζει από τον κορμό, από τους κοιλιακούς ξεκάθαρα. Δεν βοηθάμε καθόλου με το χέρι. Πάμε 10 επαναλήψεις από τα δεξιά προς τα αριστερά. Ωραία. Αλλάζουμε χέρι. Πάμε τώρα με το άλλο. Άλλες 10 με την ίδια τεχνική. Ωραία. Τώρα εδώ μπορείτε να κάνετε ένα διάλειμμα 15 δευτερόλεπτα αν θέλετε. Ίσα ίσα να ξεκουραστείτε λίγο, να ξεκουραστούν τα χέρια σας ανάλογα και το βάρος που έχετε. Εγώ θα πάω κατευθείαν στις επόμενες επαναλήψεις, στην επόμενη άσκηση. Τώρα όπως είμαστε εδώ, κρατάμε πάλι τη μέση ευθεία με την πλάτη και πάμε σκύβουμε προς τα μπροστά ελαφρώς, πάλι στο ύψος από το γόνατο και σηκώνουμε πάλι η δύναμη, πηγάζει από τον κορμό μας.
και άλλες 10 με το άλλο χέρι. Αν έχετε ελαφριά βαράκια, κάντε τις και 12, ακόμα και 15 τις επαναλήψεις. Αν έχετε πολύ βαριά, πάνω από 10 κιλά, κάντε 10, όπως έκανα εγώ. Ωραία. Πάμε τώρα κάτω, στο έδαφος, θα τελειώσουμε το πρόγραμμα με τις επόμενες 3 ασκήσεις που θα κάνουμε back to back, τη μία πίσω από την άλλη δηλαδή, χωρίς να σταματάμε, για να ολοκληρώσουμε έτσι το πρόγραμμα. Πάμε σε αυτό το σημείο, όπως είμαστε εδώ, κρατιόμαστε σε αυτό το ύψος, δεν βυθίζουμε τη λεκάνη και πάμε μια δεξιά, μια αριστερά για 20 επαναλήψεις. Σφίξτε το κορμό σας καθώς την κάνετε. Ωραία. Πάμε τώρα, βυθιζόμαστε κάτω και πάνω. Γρήγορα, σφίξτε το κορμό. Άλλες 20. Και πάμε άλλη μία, όπως είμαστε. Τραβάμε το γόνατο μέσα, μία το ένα, μία το άλλο, 20 φορές προς το στήθος μας. Ωραία. Τέλεια. Θα διάθετε τους κοιλιακούς να έχουν πάρει φωτιά τώρα και με αυτή την άσκηση ολοκληρώσαμε το πρόγραμμα. Σας συνιστώ να το κάνετε τουλάχιστον 2 ή 3 ακόμα φορές στο σύνολο. Να το ολοκληρώσουμε δηλαδή 3 με 4 σετ από την αρχή για να κάνουμε καλή δουλειά. Αυτό το κρίνετε εσείς με βάση τι αντοχές έχετε. Αν σας άρεσε το βίντεο λοιπόν, κάντε like, κάντε subscribe στο κανάλι για να το βοηθήσετε να ανέβει. Περιμένω προτάσεις και σχόλια με τις εντυπώσεις σας. Και εμείς θα τα ξαναπούμε με το επόμενο βίντεο που θα σας ετοιμάσω το Σάββατο και θα αποτελέσει την 5η και τελευταία μέρα του εβδομαδιαίου πλάνου γυμναστικής που έχουμε ξεκινήσει μαζί. Μέχρι τότε συνεχίστε έτσι, πάμε γερά!